και το τμήμα βοηθών βρεφονιπιοκόμων της τρίτης τάξης. Βρήκαμε φίλους στη Τουρκία, την Ιταλία, την Πολωνία και τη Λετονία. Με τη χρήση ψηφιακών εργαλείων και με κοινή γλώσσα την αγγλική, γνωρίσαμε, προτείναμε καλλιτέχνες, αφού αρχικά ανεβάσαμε σε ψηφιακό καμβά πληροφορίες για τον εαυτό μας. Πού ζούμε, τα ενδιαφέροντά μας, τι περιμένουμε από το project. Όλες οι χώρες πρότειναν καλλιτέχνες. Η δική μας πρόταση υπήρξε ο Αλέκος Φασιανός. Ανεβάσαμε πληροφορίες για τον ζωγράφο, πίνακες, καθώς και εικόνες από το μουσείο του που βρίσκεται στην Αθήνα. Η πρόταση της Τουρκίας ήταν ο Μπέτρι Ράχμι Αιγιούμπογλου, ένας άγνωστος σε εμάς σχετικά καλλιτέχνης. Η Ιταλία πρότεινε τον Τζιάκομο Μπάλα, ένα φουτουριστή που εμπνεύστηκε από τη σύγχρονη τεχνολογία και τη βιομηχανική εποχή, χρησιμοποίησε πίνακες με κίνηση και έντονα ζωηρά χρώματα στα έργα του. Η πρόταση της Πολωνίας υπήρξε ο Βοαντίσουαφ Στεμίνσκι, κονστρουκτιβιστής, ανήκει στο κίνημα του κονστρουκτιβισμού, και της Λετονίας ο Βίλχεμ Πουρβίτης. Ο συγκεκριμένος ζωγράφος εμπνέεται από τη φύση και το περιβάλλον. Επισκεφτήκαμε τη Δημοτική Βιβλιοθήκη καθώς και την Πινακοθήκη Καλαμάτας και βρήκαμε πληροφορίες για τον Αλέκο Φασιανό και τους πίνακες που υπάρχουν φιλοξενούνται στην Δημοτική Βιβλιοθήκη. Εδώ βλέπετε εικόνες από την επίσκεψή μας στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Στη συνέχεια ανεβάσαμε σε ψηφιακό καμβά όλες οι χώρες τις πληροφορίες που βρήκαμε, βίντεος, πίνακες, βιογραφικά στοιχεία για όλους τους ζωγράφους. Βλέπετε εδώ το δικό μας τον Αλέκο Φασιανό, αλλά και τους υπόλοιπους, τον Πουρβίτη, τον Αιγιούμπογλου, τον Στεμίνσκι και τον Τζιάκομο Μπάλα βέβαια. Όπως είπαμε, η γλώσσα που χρησιμοποιήθηκε ήταν η αγγλική. Μεταφράσαμε λοιπόν από τα αγγλικά στα ελληνικά τις πληροφορίες που έστελναν οι συνάδελφοι συνεργάτες μας από τις άλλες χώρες, προκειμένου να καταλάβουμε το έργο, τη τεχνοτροπία, τη ζωή αυτών των ζωγράφων. Φτιάξαμε ένα quiz γνώσεων με την εφαρμογή Kahoot. Οι φίλοι μας από την Πολωνία έφτιαξαν μια καταπληκτική ψηφιακή γκαλερί με τα έργα όλων των ζωγράφων μας και τώρα μπορούμε να περιηγηθούμε στην γκαλερί θαυμάζοντας τα έργα και τους πίνακες. Δημιουργήσαμε συνεφόλεξα σε όλες τις γλώσσες με κοινό γνώμονα τη ζωγραφική. Ελληνικά, πολωνικά, ιταλικά. Βρήκαμε και ψηφίσαμε το αγαπημένο μας λόγο. Αυτό είναι το ελληνικό, το οποίο υπερψηφίστηκε και ήταν το λόγο το project μας. Το λόγο της Τουρκίας, της Πολωνίας, της Ιταλίας και της Λετονίας. Στη συνέχεια πραγματοποιήσαμε έρευνα με ερωτήσεις που είχαν σχέση με το project, προκειμένου να ανιχνεύσουμε τις διαθέσεις των παιδιών απέναντι στη ζωγραφική και στη συνεργασία γενικότερα. Εδώ βλέπετε τα γραφήματα και τα αποτελέσματα της έρευνας. Οι ερωτήσεις επίσης είχαν σχέση με τον αγαπημένο τρόπο ζωγραφικής τους, αλλά και τους αγαπημένους τους ζωγράφους.
Και αφού γνωρίσαμε λοιπόν τους καλλιτέχνες αυτών των χωρών και εντρυφήσαμε σε αυτούς, μπήκαμε στο εργαστήρι μας και πιάσαμε τα πινέλα μας και τα μολύβια μας και εδώ μας βλέπετε επί το έργο. Τα παιδιά ζωγράφισαν με ποαντιγισμό, μιμήθηκαν δηλαδή τον Πορφίτη. Ζωγράφισαν τα αγαπημένα ψάρια του Τούρκου Αιγιογλου. Αυτός είναι ο πίνακας του Giacomo Balla, δυναμισμός ενός σκύλου σε ένα λουρί. Το τελικό αποτέλεσμα και εδώ μπορείτε να δείτε τις απόπειρες αναδημιουργίας από τους Ιταλούς, από τα παιδιά της Ιταλίας. Οι μαθητές της Τουρκίας ζωγράφισαν καταπληκτικά το ποδηλάτι του Αλέκου Φασιανού σε κολόνα του σχολείου τους. Έτσι αυτή τη στιγμή ο ποδηλάτης μας βρίσκεται σε ένα σχολείο στην Κωνσταντινούπολη. Τέλος, αυτές είναι οι γνώμες, απόψεις των μαθητριών μας σχετικά με το project, τι αποκόμισαν, τις εντυπώσεις τους, πώς τους φάνηκε η διαδικασία και η συνεργασία με τις άλλες χώρες. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.